Χειμωνιάτικος καιρός στις περισσότερες περιοχές της Ελλάδας σήμερα, με χιονόνερο στην Ανατολική και Νότια χώρα και ασθενείς χιονοπτώσεις στα ορεινά. Στη Θεσσαλία είναι βελτιωμένος ο καιρός με πρόσκαιρες βροχές ή χιονόνερα στα νότια, χιόνι στα ορεινά ως πρωινές ώρες και τσουχτερό κρύο. Ιδιαίτερα προβλήματα στην κυκλοφορία των οχημάτων στον επαρχιακό οδικό δίκτυο δεν σημειώνονται. Μετά από ένα διήμερο της πρώτης επίσκεψης του χιονιά, σήμερα λοιπόν Πέμπτη, η κατάσταση έχει ηρεμήσει. Υπάρχει μετά από την μέτριο προς το καλό συντονισμό που είχαμε, γιατί μην ξεχνάμε ότι ήταν και η πρώτη επίσκεψη του χιονιά. Η κατάσταση λοιπόν έχει ηρεμήσει, εκτός από ορισμένα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στο ορεινό δίκτυο και αυτά θα μας απασχολήσουν και το βράδυ, καθώς επίσης και αύριο το πρωί της Παρασκευής. Γιατί το Σαββατοκύριακο προβλέπεται ο καιρός να είναι καλύτερος, μέχρι την αρχή της επόμενης εβδομάδος που θα μας επισκεφθεί πάλι ένα κύμα, βέβαια είναι πολύ νωρίς ακόμα, θα δούμε αργότερα τον τόπο καθώς και την ένταση αυτού του κύματος. Υπάρχουν λοιπόν προβλήματα στους ορεινούς όγκους, Ολύμπου και Κισάβου, όπου εκεί το βράδυ και το πρωί θα χρειαστούν αντιολισθητικές αλυσίδες ή όπως πάντα λέω χιονολάστιχα και θα πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή από τους οδηγούς. Εδώ θα πρέπει να τονίσουμε ότι στο οδικό δίκτυο προς Άγιο Δημήτριο, δηλαδή προς όρια Ναμού Πιερίας, καθώς επίσης και από την Καλλιπεύχη πάλι προς όρια Ναμού Πιερίας, ο κόσμος που επισκέφτεται την περιοχή μπορεί να μην είναι προσβάσιμο το οδικό δίκτυο. Δεν ευθυνόμαστε εμείς, είναι από τον άλλο τον νομό, εμείς το οδικό δίκτυο του νομού μας είναι καθαρό. Άρα θα πρέπει ή να ενημερώνεται ο κόσμος που θα πάει προς εκείνη την κατεύθυνση, είτε από εμάς είτε από την Πιερία, ή να διαλέξει άλλη πρόσβαση. Όσον αφορά τώρα το περιπολικό που είχε αποκλειστεί από το οδικό δίκτυο Αγιοκάμπου προς Κλήθρο, η περιφέρειά μας με το αποχιονιστικό, παρόλο που δεν είχαμε ειδοποιηθεί, έσπευσε και έκανε τον απεγκλωβισμό και ευτυχώς έγινε η μεταφορά του ηλικιωμένου αυτού κυρίου και είχε αίσιο τέλος. Όλοι λοιπόν θα πρέπει πριν κάνουν τέτοιες παρόμοιες θα έλεγα αποστολές εισαγωγικά, θα πρέπει πρώτα να ενημερώνονται είτε από τους ντόπιους είτε από εμάς αν είναι προσβάσιμο το δίκτυο. Γιατί υπάρχει σημείο που ενδεχομένως να είναι κλειστό για κάποιες ώρες. Αυτό βέβαια ήταν μια προειδοποίηση και προς το ΕΚΑΒ αλλά και προς τους απλούς πολίτες. Όσον αφορά τα σχολεία, σε ορισμένες περιοχές οι κατατόπους δήμοι κρίναν σκόπιμο ότι έπρεπε να κλείσουν. Θεωρούμε ότι από εβδομάδα, έχουμε τις πληροφορίες μας ότι δεν θα μας επηρεάσει τόσο πολύ, θα ανοίξουν και θα είναι πάλι όλα ομαλά.